Ήρθε το κουτί που περιμέναμε από τη JLC PCB. Σήμερα θα σας δείξω τι περιέχει μέσα. Θα δούμε το σχέδιο για την υλοποίησή του που έχω σκεφτεί και βάσει αυτού έχουν φτιαχτεί οι πλακέτες. Και αφού δούμε και το κουτί που θα μπουν όλα μέσα, θέλω να μου γράψει στα σχόλια το design που νομίζω θα είναι καλύτερο για την υλοποίηση αυτού του project. Στο προηγούμενο επεισόδιο είδαμε πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα, γιατί ζήτησα βοήθεια από ένα μηχανικό στην άλλη άκρη του κόσμου και πώς σχεδιάστηκαν τελικά οι πλακέτες για να έφτιαξουμε το project μας. Ας ξεκινήσουμε όμως με την JLC PCB. Από ό,τι βλέπουμε έχει προσεγμένη συσκευασία και κάτι ανάλογο πιστεύουμε να είναι και η δουλειά που έχουν κάνει. Εδώ έχω παραγγείλει 3 πλακέτες μόνο το τυπωμένο, χωρίς χαρτίματα πάνω. Βλέπετε εδώ, είναι τέλειες. Έχει πλήρες σχεδιασμό για τα εξαρτήματα που θα κουμπώσουν απάνω και τα pin out. Και έχω παραγγείλει και 2 μονταρισμένες πλακέτες με τα εξαρτήματα πάνω. Είναι ακριβώς σαν τη φωτογραφία που μας έβγαλε ο υπολογιστής όταν τις παραγγείλαμε. Και το ρομποτικό κόλλημα που έχουν απάνω είναι ανώτερο από κάθε άλλη πλακέτα της Κίνας που ξέρουμε. Με τις χωμάτινες κολλήσεις και τα καλώδια πεταγμένα από εδώ και από εκεί. Έχουν έρθει όμως και τα υπόλοιπα εξαρτήματα που έχω παραγγείλει. Η οθόνη μας εδώ πέρα είναι που θα μπει μπροστά στην πρόσωψη για να μας δίνει τις ενδείξεις που χρειαζόμαστε. Όπως και το PZM 004 TAF, το οποίο είναι υπεύθυνο για τη μέτρηση volt και ampere εξόδου που θα έχουμε στα 230 volt και θα στέλνει ψηφιακά τις ενδείξεις στο controller μας, ο οποίος έχει έρθει αυτός από την παραγγελία που έχουμε κάνει. Είναι ο D1 Mini, ο οποίος διαθέτει και Wi-Fi και απάνω θα ζεθεί και η οθόνη για να μας δείχνει τις ενδείξεις. Φυσικά για να λειτουργήσουν όλα αυτά πρέπει να τον προγραμματίσουμε κιόλας, πρέπει να φτιάξουμε και πρόγραμμα και εδώ πάνω στην πλακέτα μας κουμπώνει ο D1 εδώ που έχουμε τις φύσες. Και τώρα θα σας δείξω το κουτί που έχω επιλέξει. Είναι αυτό εδώ. Είναι ένα μεταλλικό μπλε κουτί και για το οποίο θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια πώς φαντάζεστε ότι θα είναι μπροστά το design του. Αν μπορείτε να στείλετε και φωτογραφία ακόμα καλύτερα. Θα χρειαστούμε να έχει είσοδο-έξοδο 230 volt, την οθόνη μας μπροστά, κάποια κουμπιά, λαμπάκια. Θα αφήσετε το στήσιμο και τον προγραμματισμό σε μένα και θέλω να μου δώσετε το design μπροστά στην πρόσωψη πώς θα είναι η διάταξη των κουμπιών, της οθόνης, της μπρίζας και ό,τι άλλο φανταστείτε ότι μπορεί να έχει μέσα το project αυτό. Θέλω να πάτε κάτω στην περιγραφή και να δείτε τι μπορείτε να κάνετε με τη JLC PCB, με τα δικά σας project. Έχει και μια προσφορά τώρα που τρέχει, όπως και για τον Daniel, το μηχανικό που με βοήθησε να σχεδιάσω τις πλακέτες μου και φυσικά το κατάστημα που μπορείτε να μας βρείτε στο Ηράκλειο της Κρήτης. Να πούμε και 2 πραγματάκια για το σχέδιο. Η ιδέα μου μπήκε από τα soft start που έχουν κάποια κυκλώματα που επισκευάζω σε κάποια τροφοδικά, τα οποία όταν βραχυκλώσουν εξαρτήματα πάνω τους προστατεύονται με αυτόν τον τρόπο από το μεγάλο ρεύμα που μπορεί να δώσει το δίκτυο. Στην πραγματικότητα είναι ένα ρελέ το οποίο δίνει έξοδο υπό καθορισμένες συνθήκες ρεύματος και τάσης, οι οποίες αναγνωρίζουν αν έχει κάποιο βραχύκλωμα η πλακέτα που έχουμε συνδέσει απάνω. Όλα αυτά όμως για να λειτουργήσουν χρειάζεται κώδικας, ο οποίος θα φτιαχτεί σιγά σιγά και με δοκιμές. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι να μην χάσετε το επόμενο βίντεο του project. Γραφτείτε στο ekelectronics.gr για να τα λαμβάνετε στο mail σας. Περιμένω τα σχόλιά σας και ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.